Γεια σας παιδιά, Creative εδώ και σήμερα θα πάμε λίγο στα παλιά και θα παίξουμε Minecraft Pocket Edition 0.14.1. Δεν ξέρω αν είναι καινούργια έκδοση γιατί έχω χάσει το μέτρημα, αλλά θα παίξουμε αυτήν. Minecraft είναι καλά. Θα αρχίσουμε μια καινούργια σειρά. Πάμε. Άιντε. Ναι. Πω σκούριασε. Θα την ονομάσουμε σειρά. Δεν ξέρω. Survivor. Μιας και Survivor υπάρχει. Παίζει το Survivor στη τηλεόραση. Πάμε τώρα λίγο να παίξουμε. Σε μισό λεπτό. Όχι, μισό λεπτό. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Λαγκάρι. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Τουλάχιστον αυτό το θυμάμαι, ότι κόβουμε ξύλο στην αρχή. Επίσης είναι η φάση που δεν έχω πειράξει καν τα settings και δεν με βολεύουν καθόλου. Αλλά anyway, επίσης γιατί είναι τόσο μαύρος ο κόσμος. Ωραία φίλε, να μνήσεις πω. Έχω να παίξω από τότε που κάναμε το UHC με τον Άγγελο και τον Αποστόλη. Πήγαινε στο κανάλι του Άγγελου και δείτε το. Βασικά ο Άγγελος είχε σταματήσει να κάνει βίντεο, ο Angel Gamer, αλλά δεν πειράζει. Επίσης θα ήθελα να κάνετε sub στον SAG 1926. Ξέρω, δεν ξέρετε πως γράφετε, δεν πειράζει. Πηγαίνω στο κανάλι μου, στο YouTube, στη σελίδα μου και βρείτε τις συνδρομές που έχω κάνει εγώ. Θα βρείτε έναν SAG 1926, ο οποίος λέγεται SAGK, έτσι γράφεται, και 1926 η ημερομηνία που γεννήθηκε η καλύτερη ομάδα του κόσμου. Πάω καλύτερη ομάδα του κόσμου, έτσι, γιατί μ' αρέσει. Ωραία, νομίζω φτάνει αυτό, γιατί ναι, καλά. Τι κάνω. Πες να κάνω ό,τι να είναι, δεν πειράζει. So, crafting table. Sticks. Και τώρα θα πάμε να φτιάξουμε πέτρα. Να φτιάξουμε πέτρα, λέω. Αχ Θεού. Να κάνουμε πέτρα. Να σκάψουμε πέτρα, συγγνώμη. Αυτό δεν νομίζω ότι όχι, θα σκάψουμε. Και θα μιλάμε γενικά για να σας λέω και εγώ τα νέα μου, να μου λέτε και εσείς τα νέα σας. Και βασικά σκέφτηκα να κάνω αυτή τη σειρά Minecraft επειδή σήμερα είδα το πρώτο επεισόδιο της σειράς Minecraft του Zoc, το Klein Mine. Δεν ξέρω, βλέπω Zoc, μπορεί να μην σας αρέσει πολύ ο Zoc, αλλά για μένα είναι τελείως. Γενικά δεν τρελαίνομαι από Minecraft, αλλά μου αρέσει να περνάω το χρόνο μου, δηλαδή. Τελειώνει και το Πάσχα τώρα, σκότος. Μαύρο σκοτάδι. Δεν πειράζει, anyway. Γενικά αυτή θα είναι η σειρά. Δεν ξέρω άμα τερματίσω το Minecraft. Και για να τερματίσω ρε φίλε, έχει Ender Dragon, δεν θυμάμαι. Πιο παλιά δεν είχε Ender Dragon, αλλά νομίζω τώρα σε αυτό το καινούργιο έχει. Λαγκάρι.
Πολύ άσχημα. Δεν πειράζει. Πάμε να φτιάξουμε ένα τέτοιο. Άλλα sticks και ένα σπαχάκι. Να έτσι λέγεται σπαχάκι. Επίσης. Ναι, καλά. Επίσης. Ήθελα να κάνω αυτή τη σειρά γιατί μ' αρέσει το όλο concept, ξέρω εγώ, η σειρά Minecraft. Γιατί έχει πλάκα, ρε φίλε. Έχει πλάκα. Και έτσι όπως κρατάω την οθόνη δεν με βολεύει καθόλου, αλλά anyway. Πάμε στο άπειρο και ακόμα παραπέρα. Ωραία φίλε, χορτάρια. Γιατί είναι έτσι τα χορτάρια. Κάτσε, εδώ πέρα είναι dirt, έτσι. Το πράσινο δεν υποτίθεται πως είναι χορτάρι. Τι θέλω χορτάρια από το βίντεο, είναι... Όχι αδέρφια. Τέλος πάντων. Τώρα, όπα. Κοτούλες. Hello chicken. Είναι τα αγγλικά μου το σπάνω, ξέρω. Κότα, έλα εδώ. Ναι, τι είναι τη μία. Έλα εδώ. Ναι. The road to glory. Είναι η φάση που έπαιξα Minecraft με υπολογιστή. Και δεν ξέρετε τι είδα στην καινούργια έκδοση. Η καινούργια έκδοση πλάκα είναι 1.11.2. Και δεν ξέρετε τι είδα ένα τεράστιο σπίτι. Δεν το φτιάξα εγώ. Αλήθεια. Δεν το φτιάξα εγώ. Τεράστιο όμως. Ήταν βίλα. Και μέσα έχει αυτούς τους χωρικούς, όχι τους κανονικούς που παίζουν με τις πόρτες, τους άλλους χωρικούς. Τους μάγους φυσικά, δεν τους λέω χωρικούς. Έλα εδώ, καλαμάριδος. Έλα εδώ, έχω να σκοτώσω μια κότα, κοίτα πως φάσεις εσύ. Δεν θα κάνεις το PvP αύριο μεθαύριο, δεν φύγω. Ω, ουρί. Hey, piggy, you gonna die. Ωραία, φίλε, άπειρο lag. Έλα εδώ. Come on here. Και τσόφα. Έλα, όχι, έλα εδώ. Ναι, δύο. Είμαι τυχερός. Κάθε φορά σκοτώνω μια γελάδα και δεν μου δίνει τίποτα. Επίσης. Ωραία φίλοι, το δεύτερο βίντεο σήμερα. Έκανα 2 βίντεο σήμερα. Άμα ανεβεί αυτό ποτέ, να πει βίντεο. Είμαι άρρωστος όπως ανέφερα και στο προηγούμενο μου βίντεο. Αλλά never mind. Είμαστε καλά, δεν ξέρω. Ωπα, καλά. Τέλος κόντας. Πρόβατο. Σόφα. Τι μου αρέσει αλλά δεν θέλω. Αυτό, δεν ξέρω γιατί. Είμαι περίεργος. Γουρούνι. Είμαι στον παράδοσο των γουρουνιών. Δεν μου έδωσε τίποτα έτσι. Για αυτό ακριβώς μιλούσα. Μπορώ μια σπηλιά. Είναι αυτή η σπηλιά. Δεν είναι αυτή η σπηλιά. Είναι αυτή η σπηλιά, ναι, αυτή είναι η σπηλιά. Και βρήκα iron τώρα. Και βρήκα iron. Γιατί λόγω όταν βγει ο Minecraft πάντα βρίσκω πρώτα iron και μετά coal. Είναι full ανάποδος. Θέλω να βρω coal. Έχει εδώ πέρα. Κι άλλο iron. Πού είμαι ρε? Συγγνώμη που δεν βλέπετε και δεν το βλέπω σήμερα. Άλλο iron. Ρε πλακάνει. Βρήκα ήδη αυτό φτιάξω στο σχέδιο coal. Κι άλλο iron. Ρε σταμάτα να μου μιλάει, θέλω coal.
κάνει μπαμ. Τι λέω καλημέρα. Μου λέει καλημέρα. Μετά μου ξαναλέει μπουμ. Και μετά μου λέει, και πριν το μπουμ μου λέει στα πράσινα φωτά. Ξέρεις τι, θα φτιάξω το σχέδιο Cole. Γιατί δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. No. Είναι ένας από τους πιο φέλοι κόσμους δηλαδή. Παρόλο που βρήκα τροφή, βρήκα σπηλιά, βρήκα πράγματα, δεν μου αρέσει καθόλου. Τόσο γρήγορα είναι αυτό. Τι γίνεται, πάμε να βρούμε σπηλιά. Ναι, και μόλις έπαιξα. Με τη δύναμη της καυτικής μου. Νομίζω είναι ok. Οπότε βλέπω τίποτα. Ενώ φώτος. Αλλά δεν μπορώ. Sorry, δεν μπορώ. Πρώτα. Πόνο. Έχει να φωνάσει. Τι γίνεται μπορώ να φτιάξει πόνο. Α, είναι φλόρος. Είναι πόντιος. Πρέπει να βάλω το craft. Tablet. Όχι. Όχι. Εκεί. Ωραία. Ναι, πώς. Είμαι καλά. Νομίζω. Θα κάνουμε να επεκταθώ μου. Με την καλύβα μου. Όπα. Έκανα βλαγία. Μπράβο Χρήστο στη λύση. Ευχαριστώ Χρήστο. Όχι. Είναι ηλίθιος. Ας πάρουμε τα τόρκι. Θα τις φωτίσουμε λίγο εδώ μέσα. Είπα, ας φωτίσουμε λίγο εδώ μέσα. Τώρα. Όχι άλλο. Τώρα πάμε. Τη σπηλιά η οποία δεν έχει τίποτα. Μάλιστα. Τέλεια. Δεν πειράζει. Ας βάλουμε λίγα τα μπριζολίδια μας να ψήνονται. Και αυτό είναι το βιντεάκι που να κάνετε like, subscribe και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.